ξέρεις. Δεν ξέρεις. Δες τη μαλακία μου να της στείλεις μια ώρα. Τελώς, να μην την ξοδίσεις ποτέ. Όχι ξανά εδώ στην Ελλάδα. Ζούμε. Ζούμε. Να. Τι κάπα. Μακεδονία. Μακεδονία. Γάμο το. Μακεδονία. Στο Ελλάδα. Γάμο το σπίτι σου γάμο. Μαλάκα. Μαλάκα. Σκατώ από να του λέω. Εσύ δεν σέφε. Έτσι δεν κάναμε τάπα τίποτα άλλο. Πού είναι άλλος. Όχι. Πού είναι άλλος από εδώ. Ωραία, μεγάλα, βγάλουμε ένα σκατοσκοπιανή μου.